φωτίζου Ιερουσαλήμ, οίκηγα σου το φως και η δόξα Κυρίου επί σε ανατέταρκεν. Ιδού σκότος καλύψει γην και γνώφος επί έθνη επί σε. Δε φανίσετε Κύριος και δόξα αυτού επί σε οφθήσετε και πορεύσουνε βασιλείς το φωτί σου και έθνη τη λαμπρότητή σου. Άλλον κύκλο τους οφθαλμούς σου και είδε σμιγμένα τα τέκνα σου, εικάσει πάντες οι ιοί σου μακρόθεν και θυγατέρους επί όμων. Αρθίσονται τότε όψη και χαρίσει και φοβηθήσει και εξτήσει την καρδία, ότι μεταβαλεί σε πλούτος θαλάσσης και εθνών και λαών και ήξουσι και αγέλε και αμυλών και καλύψουσι σε κάμη λιμαδιάν και γεφάλ. Πάντες εξαβά ήξουσι φαίνοντος χρυσίων και λίβανων Ιουσίσι και λίθων τίμιων και το σωτήριον Κυρίου ευαγγελιούνται. Και πάντα τα πρόβατα κηδάλ συναχθήσονται και κρύοι ναυοεώθ ήξουσίσι και ανεχτήσονται τα δεκτά επί το θυσιαστήριόν μου και ο οίκος της προσευχής μου δοξαστήσετε. Τίνες ιδεώς νεφέλε πέτανται και όσοι περιστερέ συνεωσείς εμενήσει υπέμναν και πλοία θαρσείς εν πρώτης αγαγήν τα τέκνα σου, μακρόθεν και το αργύριον και το χρυσίον αυτών μεταυτών δια το όνομα Κυρίου του Άγιον και δια το Άγιον του Ισραήλ. Ένδοξον είναι και η οικοδομή σου συναλλογενή στα τείχη σου και οι βασιλείς αυτών παραστήσονται στη διαοργή μου επανοπότες ή των ταπεινών και παρεπτύνονταν και σε προσκυνήσουσιν επί τα οίκη των ποδών σου πάντες παροξύνοντες και κληθείς η πόλης Κυρίου Σιών του Αγίου Ισραήλ δια το γέννησαι εγκαταλελειμμένη και μεμισημένη και εκείνη βοηθώνση και θύσωση και αγαλία με αιώνιον εφροσύνη γενναίας γενναιών και θυλάσσεις γάλα εθνών και πλούτων των βασιλέων φάγεστε και γνώση ότι εγώ Κύριος προσώζονται και εξαιρούμενος ο Θεός Ισραήλ. Και πάση στις εν Χριστώ ημών αδελφότητο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δάμεστα υπερελαίους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των ανθρώπων, των δούλων του Θεού, των επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών του Αγίου Ναού τούτου και υπερπάντων των πράγματων της Αγίας Εκκλησίας ταύτη. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ του Μακαρίων και υπομονικών του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών μου, των μεθάδευσε δοσκημένων και απανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έδων Δαβίδ των δούλων μου, εν ελέω Αγίο μου έχρισα αυτόν. Όντως μακαρία ηγαστήρ και υγιασμένη κοιλία εις ευαστάσασα
με τον κόσμο πόθητε χριστιανών η χαρά. Κωνσταντίνε Θεόσετε, ανάκτον η δόξα, πλούτος και υπέρμαχος των ορφανών και χειρών, σκέπη ταπεινών και απόλων, θλίψεων ανορθώσεις όριος και των εχμαλώτων η αναλύσεις. Για τούτο έκτισε σε ο Θεός έντον αγαλιάσεως, όρθο και αγάπη του Χριστού, κατεπηγουμένη η μύτη του γλυκητάτου πλαστού, σπέβδουσα αφήκετο εν τη αγίασιον, της κοντόβων των Άγιων ενώ εσταυρώθη, θέλων ο σωτήριμον διακοσώσε ημάς. Έλθα το σταυρόν αραμέλη, γέρουσα εκάγαζε, δόξα το δοχρυσαμένο μη ο